Πολύ ωραίο αυτό που μας έδειξε ο πολίτης. Σήμερα έχουμε και κάτι ξεχωριστό στη 12η Μικρασιατική βραδιά, τη 12η συνεχή Μικρασιατική βραδιά, να μην το ξεχνάμε. Έχουμε την παρουσίαση του βιβλίου που έγραψε ο πολίτης. Εκτός από όλα τα άλλα, είναι και συγγραφέας. Είναι μια σημαντική στιγμή για το χωριό μας. Αποτελεί αυτή η έκδοση του βιβλίου. Σχετικά μικρό είναι, ανάλογα με αυτά που είχε να πει. Αλλά έχει μεγάλα αποθέματα αγάπης. Ο πρωτοπόρος, ο οραματιστής, ο χωριανό μας πολίτης Ντουμπάρατζης. Με νοσταλγία και συναισθηματισμό, με ύφος άλλοτε λιτό και άλλοτε ποιητικό, ο πολίτης, στίβοντας το σφουγγάρι των εικόνων και των βιωμάτων που μάζευε από μικρός, καταγράφει και διασώζει την καταγωγή των μικρασιατών κατοίκων του χωριού, τις συνήθειες και τα έθιμα των αλυσμόνητων πατρίδων, την Οδύσσεια της προσφυγιάς, τη νέα πατρίδα, τον αγώνα επιβίωσης και την καθημερινότητα της ζωής των χωριανών. Ο πολίτης είναι άνθρωπος ανήσυχος από μικρός. Πασχίζει μέσα του να ξετυλίξει το κουβάρι της νεότερης ιστορίας και του ξεριζωμού. Ακούει με μεγάλη προσοχή τις διηγήσεις των μεγαλύτερων στα νυχτέρια και στα κατόφλια των σπιτιών. Για τα βάσανα της προσφυγιάς διαισθάνεται τη σημασία αυτών των αφηγήσεων που μιλούν για την πατρίδα και τα καταγράφει μια για πάντα στο μυαλό του. Μας αναφέρει για την Προύσα, το Τσανάκαλε, την Απολωνιάδα, το Πελαδάρι, την Πάνορμο, τα Πιστικοχώρια, το Κουρί. Η περιδιάβαση αυτή πρώτα απ' όλα μας συγκινεί, διαβάζοντας το βιβλίο. Σε άλλους, τους μεγαλύτερους, θυμίζει συνήθειες και ήθη του παρελθόντος και σε άλλους, τους νεότερους, μαθαίνει πράγματα που σήμερα είναι άγνωστα. Με τον τρόπο αυτό ο πολίτης μας ανανεώνει τη μνήμη. Η μνήμη γίνεται άρωμα και μας γλυκαίνει τις αναμνήσεις όσοι πίκρα και πόνο να περιέχουν. Μας καλεί όλους τους χωριανούς, άλλοι να ξεκινήσουμε και άλλοι να συνεχίσουμε το διάλογο με το παρελθόν, με απότερο σκοπό το βαθύτερο ρίζωμα της ταυτότητάς μας, της Μικρασιατικής. Με το βιβλίο αυτό ο πολίτης συνεχίζει το μεγάλο έργο προσφοράς προς το χωριό. Είναι αυτός που ξεκίνησε, όπως όλοι ξέρουμε, την ιδέα του πολιτιστικού συλλόγου, αυτός που αναβίωσε το πανηγύρι του Αγίου Θεοδόρου, που εμπνεύστηκε τη διοργάνωση αυτής της βραδιάς της Μικρασιατικής, είναι αυτός που φρόντισε και επιμελήθηκε το Λαγαρικό Μουσείο και φυσικά αυτό το χώρο που βρισκόμαστε. Δεν θα ήταν υπερβολή να πω πως είναι ευτύχημα μεγάλο και ευλογία μαζί η δυναμική που απέκτησε το χωριό μας χάρη στη διορατικότητα, την έμπνευση του πολίτη, ο οποίος κατάφερε να μεταδώσει το όραμά του, να κινητοποιήσει δυνάμεις και να υλοποιήσει τις ιδέες του. Θα μου πείτε τώρα για ποιο λόγο, εντάξει, αυτά τα έχουμε ακούσει, τα έχουμε δει, για ποιο λόγο να αγοράσουμε το βιβλίο, το οποίο να σας πω ότι κοστίζει 20 ευρώ. Δύο νομίζω είναι οι βασικοί λόγοι που πρέπει κανείς να το αγοράσει. Πρώτον είναι ότι αυτά τα λεφτά δεν θα πάνε σε καμία τσέπη, είναι ταγμένα για το μνημείο που ο πολίτης έχει βάλει ως επόμενο στόχο να φτιάξει το χωριό. Θα είναι το μνημείο των αλυσμόνητων πατρίδων και αυτό κοστίζει. Όλα λοιπόν τα λεφτά θα πάνε στο μνημείο των αλυσμόνητων πατρίδων. Ο δεύτερος λόγος για να αγοράσει κανείς το βιβλίο είναι για να θυμηθούμε πρόσωπα, πράγματα, ιστορίες που έχουμε ξεχάσει. Εμείς οι νεότεροι να μάθουμε, αλλά και οι μεγαλύτεροι να θυμηθούν. Και ακούστε, ποιος ήταν ο πλαστήρας του χωριού, θα το θυμηθούμε. Τι έτρωγαν οι πρόσφυγες όταν περιπλανιόταν ψάχνοντας για νέα τόπο εγκατάσταση στη νέα πατρίδα. Μην νομίζετε ότι έτρωγαν ψωμί και τυρί. Κάνετε λάθος. Διαβάστε και να το μάθετε. Ποια παλικάρια του χωριού σκοτώθηκαν στον πόλεμο της Αλβανίας. Ποιο ήταν το έθιμο της Καμήλας. Ποιο τραγούδι έλεγαν την ώρα που ξύριζαν το γαμπρό. Πώς γυλόταν το αλόνισμα με την πατόζα. Πόσα καζάνια είχε παλιά το χωριό. Πώς πεζόταν τα σαραντακόσκινα και ο μπλούκος και τόσα άλλα. Τι να πρώτο αναφέρουμε. Κλείνοντας, να μην σας κουράσω, νομίζω ένα μεγάλο ευχαριστώ οφείλουμε όλοι οι χωριανοί στον πολίτη, ο οποίος κατάφερε με τη συγγραφή, μάλλον πέρα από τη συγγραφή του βιβλίου, κατάφερε να μας κεντρήσει το ενδιαφέρον για τις αλυσμόνητες πατρίδες. Να μας δείξει το δρόμο της παράδοσης. Να μας θυμίσει στιγμές αξέχαστες. Να μας χαρίσει στιγμές μοναδικές. Να μας μεταφέρει μυρωδιές από άλλες εποχές. Να μας ξυπνήσει από το λίθαργο που βρισκόμασταν και τέλος να μας κάνει να νιώσουμε περήφανοι για τον τόπο μας και την καταγωγή μας. Ευχαριστώ πολύ, καλή διασκέδαση. Ευχαριστώ.
αξίζει σε εσάς, στους προγόνους μας. Αυτοί οι άνθρωποι που μου άνοιξαν τις πόρτες τους, τις αυλές τους, τα σπίτια τους, έτσι με αυτή την απλοϊκότητα, και μου έδωσαν όλα αυτά τα στοιχεία για να κάνω αυτό το δημιούργημα, το έκτο παιδί μου. Έχω 5 παιδιά, αυτό είναι το έκτο. Το πάλεψα, το προσπάθησα. Συγγραφέας δεν είμαι. Είμαι ένας άνθρωπος όπως εσείς. Θα το διαβάσετε και θα δείτε ότι μπορούσατε κι εσείς να κάνετε αυτό το πράγμα. Γιάννη μου, σε ευχαριστώ πολύ. Δεν σε βλέπω. Ξενυχτήσαμε μαζί να ταξινομήσουμε, να διορθώσουμε, να βάλουμε στη σειρά όλα τα ανάκατα αυτά που είχα στο νου μου. Μαζί μου ξενύχτησες. Νύχτες. Και το αποτέλεσμα είναι σε αυτό το όμορφο βιβλίο. Σε ευχαριστώ, Γιάννη μου. Ευχαριστώ επίσης τους παππούδες που μες στα μάτια τους έβλεπα τα μάτια των παππούδων μου, που κοιτούσαν με λαχτάρα να αποθέσουν στα δικά μου μάτια αυτά που έζησαν, αυτά που πέρασαν, και ειλικρινά με κοιτούσαν κατάματα και με αγάπη. Τους ευχαριστώ πολύ, και ας είναι καλά εκεί που είναι. Ευχαριστώ την δεύτερη, την τρίτη γενιά, που κι αυτοί άνοιξαν τις πόρτες τους, άνοιξαν τα σεντούκια τους, άνοιξαν τις αυλές τους, με τραπέζωσαν, με καλοδέχτηκαν στα σπίτια τους. Τους ευχαριστώ πολύ. Δεν αναφέρω ονόματα για να μην γίνει καμιά παρεξήγηση. Με κέρασαν, με τάισαν, με πότισαν, μου είπανε τα εσώψυχά τους, μου είπανε μυστικά που τους εμπιστεύτηκαν οι γονείς τους, τραγούδια, έθιμα. Τους ευχαριστώ πολύ. Τέλος, ευχαριστώ αυτή την εταιρεία που σήμερα μας τιμά με την παρουσία τους εδώ. Ήρθαν εκπρόσωποι από τη University Studio Press. Τους ευχαριστώ πολύ που μας τίμησαν. Τύπωσαν το βιβλίο με αγάπη. Βέβαια, μέσα στη βιασύνη μας και μέσα έτσι στην παραζάλη και στο πάθος, για να σας το δώσουμε σήμερα να το δείτε, κάναμε μερικά λάθη. Ας μας συγχωρήσουν όποιους αδικήσαμε. Προσπαθήσαμε να βάλουμε όσο το περισσότερο πιο αντιπροσωπευτικά και πιο ουσιαστικά στοιχεία. Βέβαια, ένα ουσιαστικό στοιχείο ήταν ο Παπαπαράσχος, που ειλικρινά από λάθος ξέφυγε από την προσοχή μας. Βέβαια, αναφερόμαστε μέσα στο βιβλίο στον Παπαπαράσχο γιατί έδωσε τη ζωή του για αυτή την εκκλησία, για αυτό το χωριό, αλλά μας ξέφυγε η φωτογραφία. Δεσμευόμαστε ότι στη δεύτερη έκδοση, γιατί αυτή ήδη έχει εξαντληθεί, στη δεύτερη έκδοση θα επανορθώσουμε. Επίσης, γεια σου ρε Δημήτρη μου.